παιδιά, σήμερα παίζουμε Daniel's World. Όλοι είμαστε healers, δεν ξέρω γιατί. Μόνο για να πάρουμε τα skins. Και όπως σας είπα, και καλημέρα σας. Και θέλουμε να πάρουμε τα skins σίγουρα. Παιδιά, να ξέρετε, κανείς δεν έχει χαλάσει τη ζωή του, ρε. Καλά, έχουμε κάνει ακόμα, ρε, ήμασταν πάρα πολύ γρήγοροι και τώρα θα μου πείτε μπορεί να λέω ψέματα, όμως δεν λέω ψέματα. Όταν είχαμε κάνει 2 κάψουλες, μετά είχα σταματήσει το βίντεο και μετά ξανακάνα την 3η κάψουλα. Που είναι η τελευταία κάψουλα. Πάντα στο πύλη, γιατί η Ginger κάνει την κάψουλα. Για να πάμε ένα από τα skin της Gigi και του Sprout και του κόσμου. Δεν ξέρω, εγώ έχω κάνει ένα skin complete, αλλά δεν ξέρω ποιο από αυτά είναι. Αλλά τέλος πάντων, έχω κάνει ένα complete. Και τώρα για να πάρω άλλο ένα πρέπει να παίξω με όποιον παίκτη θέλω εκτός από τον κόσμο. Μπορώ να παίξω όποιον παίκτη θέλω από τον Gigi και από τον Sprout. Και από την... Ναι. Και εγώ έβαλα Sprout. Δεν ξέρω γιατί, απλά μου αρέσει πιο πολύ ο Sprout. Είναι πιο καλός παίκτης. Όλοι δίνουν καρδιές, ρε. Κανονικά είχαμε και δεύτερο Sprout, απλώς πριν πέθανε. What the f... Bro, τι, what the... Είναι free floor. Α, όχι, συγγνώμη. Free floor. Είναι θυμωμένος από το floor 6 και είμαστε floor 10. Ginger, νομίζω πως τώρα θα μπούμε. Εσύ τι λες? Πήγαμε, το μάτεψα! What the fuck? Βοήθεια. Uh-oh. Φεύγω, έτσι φεύγω. Άντε bye. Μπαμ. Ιδιωτάντη. Ναι ρε φίλε. Επιβιώσαμε. Ναι. Επιτέλους. Die. Bye παιδιά.